Καλησπέρα αγαπημένοι μου, σήμερα σας έχω ένα πακέτο από εκδόσεις Μετέχμιο και πάμε μαζί να το ανοίξουμε. Εντάξει, τι να πω, δεν έχω λόγια, δείτε εδώ. Δείτε εδώ. Για να το ανοίξουμε. Μόλις ανοίγουμε το πακέτο, βλέπουμε αυτό εδώ. Τέλειο. Πάμε να δούμε. Εδώ έχουμε το πρώτο έγγραφο που βρίσκουμε και τι μας λέει: αγαπητοί μας αναγνώστες και αγαπητοί μας αναγνώστριες, ο ετήσιος χορός συνοπορεινός του Stamford Park πραγματοποιήθηκε την περασμένη Τρίτη στις 6 μετά μεσημβρίας. Ούτε δευτερόλεπτο νωρίτερα, από τη δεσποινίδα Αραμπέλα Άσμπρουκ. Δυστυχώς τα πράγματα δεν πήγαν κατευχήν. Ο πεζριζήτητος πλούσιος Εργένης πέφτει ξαφνικά νεκρός μπροστά στα έκπληκτα μάτια των υπόλοιπων προσκεκλημένων. Ποιος κρύβεται πίσω από αυτό? Πρόκειται άραγε για δολοφονία? Για να δούμε, θα το βρούμε το δολοφόνο. Συνεχίζω. Έχει κάποιες καρτούλες. Εδώ θα δείτε. Για να δούμε πώς λένε. Η πρώτη καρτούλα είναι αυτή. Εγώ, Έντμουντ Κρόκουορθ, χρωστάω στον κομιστή αυτού του χαρτιού 20.000 λίρες. Γιατί τα χρωστάς, κύριε Έντμουντ? Πάμε. Έχει δύο καρτούλες και φυσικά καταλάβατε ποιες είναι, έτσι. Καρτούλες. Όπου δύο σχέδια από φορέματα, δύο σκίτσα μάλλον. Τελειά. Που με γύρισε στη σειρά Bridgerton μάλλον, κάτι τέτοιο μου θυμίζει. Και έχουμε και αυτό εδώ το γράμμα. Αγαπητέ αδερφέ μου, μέχρι να το διαβάσεις αυτό θα έχω φύγει. Δεν μπορώ να σου πω που θα πάω, γιατί φοβάμαι ότι θα προσπαθείς να με σταματήσεις. Το έχω πάρει απόφαση. Ελπίζω ότι με τον καιρό θα μπορέσω να σου εξηγήσω τα πάντα και ότι θα καταλάβεις. Μέχρι τότε μόλι μου την αγάπη Άλις. Άλις. Τι γίνεται ρε παιδιά? Εντάξει. Μπελαντόνα. Σας αγαπώ Μετέχμιο, δεν έχω λόγια. Τι να πω τώρα? Κοιτάξτε εδώ. Και έρχεται η αποκάλυψη. Έρχεται. Τι βιβλιάρα είναι αυτή? Τι πανέμορφο εξώφυλλο είναι αυτό? Δείτε τώρα παιδιά. Κοιτάξτε. Λοιπόν, εντάξει, μου θυμίζει λίγο και Jane Austen και όντως το γράφει εδώ: ένα απολαυστικό κοκτέιλ που συνδυάζει στοιχεία από τη σειρά Bridgerton, την υπερηφάνη και προκατάληψη της Jane Austen και τη Miss Marple της Agatha Christie. Έξυπνο, ξεκαρδιστικό, γεμάτο suspense. People. Να τώρα παιδιά. Είναι ό,τι πρέπει για τώρα. Για μένα, ναι. Καλό τάξιδο.